Γαμάτο. Παιδιά, μαλακία. Cleaning cassette λέει εδώ πέρα. Cleaning cassette, δεν πειράζει. Θα ξαναδείς. Κλείνει. Θα έχεις σκόνο πάνω. Cleaning. Κλείνει. Είναι αγγλικά, δεν είναι στα ελληνικά. Λοιπόν. Λοιπόν, είναι ένα λαγουδάκι στο δάσο. Πέρα και πηγαίνει. Εκεί στον δρόμο βρίσκει ένα ωραίο φαρταράκι. Να μαζεύει. Λέει: Πω, ωραίο μαύρο, θα τα στρίσω. Τι ας λέει εδώ, δεν έπινε. Μην γαμίσω. Δεν έπινε και πάρα πολύ το περιβάλλον. Πάει στην παραλία, αράζει. Απλώς τις παντουστές του στην παραλία, το χηματάκι του γαργάλει τις παντούσες. Το στρίζει το τσιγαράκι, το πετάει, το άλλο. Αχ, αρχίζει να το ανάβει, αρχίζει να πίνει, λέει: Πάω, πρώτο πράγμα, δικέ μου τη μούρη, πάω. Αυτό η ζούγκλα είναι άλλο πράγμα. Σκάει ένα ψαράκι εκεί πέρα, εκεί χοροπήδαγε στα κυματάκια, βλέπει το λαγό, λέει: Ωραία, λαγί, τι κάνεις εκεί, ρε. Μη σε νοιάζει, δεν ζουρίζει να πρέπει ένα πρώτο πράγμα, έχουμε πρώτο μάλλον. Λέει: Το ψαράκι έχει φέρα να κοιμάσαι. Παίρνει το ψαράκι. Δεν έχει πνευμόνια το ψαράκι. Με τα βράχια πίνει. Άκου ρε μαλάκα, άκου. Το βγάζει τα βράχια, ρε μαλάκα, έχεις κανένα πρόβλημα από όπου. Το λέει έτσι, ρε. Λέγε καλά μπαταρία. Ήταν ο Σάτον υποπόταμο. Ήτανε μικρό και ψαράκι. Λοιπόν, πάει το ψαράκι. Είναι εκεί, λέει. Πρώτο πράγμα, άρχισε να χοροπηδάει πέρα από τη χαρά, τώρα τ' άλλο, το τσιγαρλίκι στο φτερίκιο, ξέρω Δεν πειράζει. άρχισε να χοροπηδάει στη θάλασσα, τώρα τ' άλλο, εκεί αριστερά, δεξιά στη γεματάκια, πάμε κάτω. Λέγε εσύ. Μπα, ξαφνικά κομμάτι πάνω σε μια φάλαινα. Λέει: Ω γαμό, το σταυρό μου γαμό. Το σταυρό μου τσαρτίμιζα. Λέει τη φάλαινα, το κοιτάει η φάλαινα με το ένα μάτι εκεί πέρα στην δεξιά. Το κοιτάει, λέει: Πρόσχε ψαράκι, πρόσχε γάμο, ίσω καμία μάνα τώρα έτσι. Πρόσχε που. Λέει: Ψαράκι, ρε φίλε, έχω πρώτο πράγμα εδώ πέρα, μαύρο, το ένα τ' άλλο. Λέει: Φαλινίτσα, λέει: Δεν χαλά να κοιμάσουμε κι εμεί. Το παίρνει η φαλινίτσα, αρχίζει. Τέλος πάντων, αρχίζει. Πώς ήταν η μαλάκα. Το φτιάχνει το μαύρο. Ήταν λίγο μεγάλο για τη φάλαινα. 2.500 φύλλα μαζί. Αρχίζει η φαλανίτσα, αρχίζει η φάλαινα να χοροπηδάει, τέλος πάντων. 2.500 φύκια. Σκάστε λοιπόν εδώ το Φίλε, για να το γέλιο. στρίψεις, ρε. Και φύκια στρίβει. Έλα, πες. Λοιπόν, αρχίζει να χοροπηδάει. Πόπος κάστε. Αρχίζει να χοροπηδάει η φάλαινα αυτό να άλλο. Τι είπε, πόπος κάστε ή μπόμπος κάστε. Έλα πες μου. Αυτός ενώνει στο κεφάλι, Αυτός δεν είχε σχέση. Ούτε εγώ όχι εσύ. Πάμε. Αρχίζει να χοροπηδάει η φάλαινα στη θάλασσα. Σε μια στιγμή αρχίζει να κατευθύνεται προς την παραλία που ήταν ο λαγός. Αρχίζει να κατευθύνεται, αρχίζει να πηδάει στα κύματα. Ξαφνικά τη βλέπει ο λαγός, τη φάλαινα με το παλαιροϊκό κύμα από πίσω. Λέει: Θεέ μου, φύσα ψαράκι, φύσα, θα σκάσεις.